Γεια χαρά σε όλους και καλώς ήρθατε σε άλλο ένα βίντεο του καναλιού. Αρκετά χαρούμενο σήμερα γιατί θα κάνουμε unboxing. Φυσικά δεν χρειάζεται να σας κάνω πολλές εισαγωγές. Έχετε καταλάβει ήδη για το τι πράγμα θα κάνουμε unbox. Οπότε πάμε γρήγορα να δούμε τι έχουμε να δούμε σήμερα. Πάμε λοιπόν. Φυσικά το DJI Flip ήρθε στα χέρια μου και αυτή τη στιγμή βρίσκεται στο κανάλι όπως το βλέπετε κι εσείς. Είναι η απλή έκδοση, δεν είναι η Flymore Combo, γιατί πολύ απλά RC2 χειριστήριο έχω και είναι εδώ. Οπότε εμάς μας ενδιαφέρει να δείξουμε το drone όσο καλύτερα γίνεται. Φυσικά και προτείνω, όπως το κάνω και πάντα, εάν έχετε τη δυνατότητα να πάτε στο Flymore Combo, αφού δείτε τα βίντεο του καναλιού και αποφασίσετε ότι θέλετε να πάρετε το DJI Flip, το καινούριο drone και foldable κιόλας της DJI, να πάτε στο Flymore Combo γιατί έχει 3 μπαταρίες μέσα, έχει το φορτιστή, έχει θικούλα. Γενικώς είναι ένα πολύ καλό πακέτο, όπως και σε όλα τα drone της DJI είναι καλό το πακέτο, το Flymore Combo που έχει τις μπαταρίες και όλα τα αξεσουάρ κτλ. Βάζω στην άκρη το DJI RC2 και πάμε να ανοίξουμε το DJI Flip. Το κουτάκι της απλής έκδοσης είναι αρκετά μικρό, αναμενόμενο, γιατί έχει μέσα το Ni 3, το drone, μία μπαταρία και οδηγίες, οπότε δεν έχει κάτι το φοβερό. Αυτό υποτίθεται ότι θα άνοιγε αυτό εδώ, αλλά το ανοίγουμε με το χέρι. Πάμε σιγά σιγά. Αυτό το βάζω στην άκρη. Έχουμε το DJI Flip εκτός ζελατίνας και πάμε να δούμε πώς ανοίγει. Ωραία, απλή συσκευασία. Τι έχουμε εδώ, εντάξει. Και εδώ είναι το drone, πρώτο και καλύτερο, το οποίο το βάζω στην άκρη. Είναι λίγο αστείος ο σχεδιασμός του. Εδώ πέρα είναι βιβλιαράκια, αυτοκόλλητα κτλ. Okay. Μέσα εδώ δεν έχει κάτι άλλο. Και εδώ δεν χρειάζεται να το σκεφτούμε για πολύ. Θα έχει το χειριστήριο, καλωδιάκι φόρτισης, 2 έλικες, μάλλον ένα ζευγάρι. Καλωδιάκι, το κατσαβιδάκι έφυγε. Και παρακάτω είναι το DJI Ni 3, το οποίο να σας πω την αλήθεια δεν ξέρω αν θα το ανοίξω, γιατί έχω ένα Ni 3 και κάθεται εδώ πέρα. Οπότε 99% αυτό θα το αφήσω όσο έχει μέσα στη συσκευασία και θα χρησιμοποιήσω το άλλο, το οποίο είναι ήδη εκτός συσκευασίας. Αλλά αυτά είναι τα πράγματα που έχει μέσα η απλή συσκευασία. Πάμε να δούμε πιο συγκεκριμένα το drone. Βάζουμε αυτά στην άκρη και πάμε να δούμε αυτό που μας ενδιαφέρει. Έχει ένα βάρος, είναι στα 249 γραμμάρια και ψάχνω να βρω εδώ να ανοίξουμε. Ο σχεδιασμός του είναι αρκετά περίεργος, παιδιά. Εγώ ήθελα να δω αυτά εδώ, αυτές οι ακτίνες από τι είναι φτιαγμένες. Πλαστικές είναι, μάλιστα. Καλή κατασκευή, πολύ καλή κατασκευή. Δεν έχω ιδέα πώς βγαίνει αυτό από πάνω προς το κάτω. Μοιάζει με Star Wars. Η μπαταρία είναι εδώ, αυτό εντάξει, το βλέπουμε πώς βγαίνει. Βγαίνει έτσι. Ωραία. Και θα ήθελα να βγάλω το Gimbal Protector. Μάλιστα. Έχει εδώ στο πλάι είναι, οπότε το πιέζεις και βγαίνει. Βλέπω εσωτερικά υπάρχει και αυτό το λαστιχάκι, το οποίο είναι για να προστατεύει το Gimbal και βγαίνει από εδώ. Σιγά να μην κάνω καμία ζημιά. Ωραίο αυτό. Όταν ταξιδεύεις είναι καλό να το έχεις για να μην χτυπάει το Gimbal στο Gimbal Protector. Ωραία η καμερούλα. Δεν βλέπω να βγαίνει ο φακός μπροστά, που σημαίνει ότι τα φίλτρα θα μπαίνουν κάπως από πάνω φορετά ίσως. Μιλάω για τα ND φίλτρα. Θα το δούμε γιατί θα έρθουν στο κανάλι και τα ND φίλτρα της Freewell φυσικά. Απάνω είναι ο LiDAR sensor και έχει επίσης και μία οθονίτσα με κάποιες ενδείξεις. Και πάμε να το ανοίξουμε προσεκτικά. Δεν έχω ιδέα, παιδιά. Μαζί το κάνουμε πρώτη φορά. Αυτό είναι. Νομίζω ότι ξεκινάει κιόλας. Ξεκινάει, αλλά μάλλον πρέπει να μπει στις ρυθμίσεις μέσα. Αυτές οι ακτίνες δεν μου αρέσουν πολύ. Δεν μπορούσαν να βρουν κάποιο άλλο τρόπο. Δεν ξέρω. Για να δω λίγο τα μοτέρ. Τα μοτέρ είναι τα κλασικά μοτέρ. Απλά είναι μέσα σε, σε αυτή την κατασκευή, ας πούμε. Οπότε δεν βλέπεις το από πάνω. Το πώς θα αλλάξεις έλικες εδώ πέρα, άμα γίνει καμιά στραβή, δεν ξέρω. Θα μου πεις δύσκολα να γίνει στραβή. Από πάνω είναι οι βιδίτσες. Οπότε φαντάζομαι από πάνω
βγαίνουνε, ξεβιδώνεις και βγαίνουνε. Για να το δούμε λίγο σε σύγκριση με το DJI Mini 4 Pro. Εν πρώτης να πω ότι το DJI Mini 4 Pro διπλωμένο είναι πιο μικρό, γιατί το Flip έχει αυτές εδώ πέρα, είναι με τα προστατευτικά για τους έλικες, οπότε μεγαλώνει πολύ. Ακόμα δεν το ανοίξαμε και ήδη έχω αρκετές απορίες. Βλέπετε εδώ, είναι μεγαλύτερο, from factor που λένε και οι Εγγλέζοι. Και τώρα πάμε, θα το ξανανοίξω το Flip και πάμε να δούμε ανοιχτό το Mini 4 Pro. Θα μου πεις είναι άλλη λειτουργία του ενός, άλλη λειτουργία του άλλου. Ναι, εντάξει, οκ. Θα τα πούμε αυτά και θα τα περιγράψουμε όλα με βίντεο αναλυτικά. Το βάζω το ένα πάνω στο άλλο, δεν ξέρω αν θα μου σταθεί. Θα κρατήσω λίγο εδώ το ποδαράκι. Ο όγκος του Mini 4 Pro φαίνεται να είναι μικρότερος. Πολύ πλατή το Flip. Εντάξει, δεν κακό, το συνηθίζεις. Σε αυτό το βίντεο θα μείνουμε εδώ. Όπως βλέπετε, όλα τα unbox γίνονται live. Δεν έχω κάνει από πριν κάτι, δεν έχω προετοιμαστεί. Τα κάνουμε μαζί για πρώτη φορά, έτσι ώστε να βλέπετε και τις πραγματικές αντιδράσεις που έχω όταν ανοίγουμε ένα καινούριο drone της εταιρείας. Αυτό το βίντεο θα τελειώσει εδώ με το unboxing της απλής συσκευασίας του DJI Flip. Είδαμε κάποια βασικά χαρακτηριστικά. Φυσικά θα μπούμε σε βάθος στα επόμενα βίντεο που ακολουθούν και θα κάνουμε δοκιμαστικές πτήσεις για να μπορέσουμε να γνωρίσουμε αυτό το καινούριο drone και να δούμε πού είναι καλό, πού είναι κακό, μας ταιριάζει, δεν μας ταιριάζει. Θα τα δούμε όλα μαζί στο κανάλι στα βίντεο που έρχονται. Σας ευχαριστώ πολύ που ήσασταν για άλλο ένα βίντεο κοντά στο κανάλι. Like, subscribe, καμπανάκι να μην χάσετε τίποτα από τα καινούργια βίντεο που έρχεται και τα λέμε στο επόμενο βίντεο. Γεια χαρά!